Ποιος κάνει την αρχή? Γιατί εντάξει, λέμε κάποια πράγματα, αλλά να ξεκινήσουμε και με λίγο. Αυτός που έχει ελεύθερα τα χέρια. Ωραία. Εγώ φόρεσα αυτό για να πω ένα παλιό. Το αστείο είναι ότι αυτά τα που πρέπει να κοιτάω κάπου εσένα, που πρέπει να κοιτάω. Θα σηκωθείς ώθιος? Θα σηκωθείς. Θα σηκωθείς. Ήρθα εδώ με βάψανε, μου βάλα μια ουρίτσα. Λοιπόν, ποια κάμερα εδώ? Εδώ που θέλω να μιλάω. Παίξε εδώ μπάλα. Να εξηγήσω ότι είναι παλιό και το καλό δεν μου το πατήσω. Το ανέκδοτο είναι παλιό. Δηλαδή παλιό λέγοντας έχει ακουστεί από πολλούς. Και είναι και λίγο τραγικό. Είναι ένας τύπος στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης, ας πούμε. Φοράει αυτό το κίτρινο το καπελάκι, το μυστήριο, το πλαστικό. Είναι το κοντέινερ από πάνω. Έλα μιτσάρα αριστερά, έλα δεξιά. Σπάει το σκηνή και έρχεται και τον κάνει. Άλλη φύγε χιονίστρες. Τον βάζουν τέλος πάντων, τον συμμαζεύουν σε ένα πολύ μικρό. Πρέπει να κοιτάω το κρατήριο γιατί το ανέκδοτο για να γίνει καλό πρέπει να κοιτάς. Αλλά εγώ που να κοιτάω. Ναι, κοίτα εμάς. Το βάζουν μέσα σε ένα ψηλό σακάκι κτλ. Στο φέρετρο και στην νεκροφόρα και τον πάνε προς τον Χολομόντα. Νύχτα, 2:30 το ξημέρωμα. Κατεβαίνει κατηφόρα από το μυστριφή φουρκέτα, η νεκροφόρα πατάει τα φρένα, έχει μια λακκούβα, μπαίνει μέσα η ρόδα, γυρίζει αριστερά, ανοίγουν τα καπάκια, πετάγεται το φέρετρο, ανοίγει το καπάκι από το φέρετρο, κάνει δύο κουλουτούμπες ο νεκρός, σε αφήσει και θέση στη μέση του δρόμου. Κατεβαίνει ο νεκροφορατζής, νυχτιάτικο, τι αβαρία πάθαμε, κλειστό το φέρετρο, δεν το βλέπει, το πετάει στην νεκροφόρα, κλείνει τα καπάκια και συνεχίζει το ταξίδι ενώ ο νεκρός είναι στη μέση του δρόμου. 2,5 ώρες αργότερα, νταλίκα φορτωμένη με πέτρες έρχεται από πάνω. Φρένα, κατηφόρα. Τα φρένα από το μυστροφή φουρκέτα, λακκούβα, μπαμ, κάτι πάτησα, κανένα λαγό, κάτι βρήκα, κατεβαίνει κάτω, τον βλέπει τον νεκρό, μια πατημασιά έτσι εδώ, άπαπα το σκότωσα τον άνθρωπο και τώρα τι θα κάνω και το... Σου λέει ποιος με βλέπει, σιγά θα το κάνω, το δίνει μια έτσι που λέτε τον πατημένο τον νεκρό, χαντάκι, ιστορία, με σε κάτι φάμνα έτσι. 3,5 ώρες αργότερα, 4 κυνηγόσκυλα μπροστά άσπρα με τους μπούλες, θα ξέρετε, ο κυνηγός με τα φυσεκλίκια αριστερά, δεξιά, κάτι κουνιέται στα θάμνα, μπαμ, τρέχει, ανοίγει. Ο πατημένος ο νεκρός, μια εδώ. Τον άφησα στον τόπο τον άνθρωπο και αυτός ο βλάκας πρωί με το κουστούμι τη δουλειά έχει εδώ και τώρα τι θα κάνω και θα ράσω, λέει ποιος με βλέπει ρε εδώ και το μη το δίνει μια χαντάκι, ριάκι, ποτάμι, 6 μέρες αργότερα θάλασσα και αλμυρό νερό έτσι. Στη μέση, από μακριά έχει τη βενζινάκατος, ο τύπος με το γυαλί το μυστήριο, τσιγαριά και η γκόμενα με το ξόβιζο και ζουζουζουζου ξαφνικά κάτι πατήσαμε, λέει κάτι ίδια. Γυρίζει πίσω με το κουστούμι ο νεκρός πατημένος, πυροβολισμένος, 6 μέρες πνιγμένος, μια προπελιά από τον ήχη μέχρι τη μύτη. Εσύ μωροί φταίς που ήσουν με αυτά απόξω, το φορτώνει τον άνθρωπο, τον κατεβάζει, ξέρω εγώ στο αυτοκίνητο, στο νοσοκομείο, το δίνει στους γιατρούς, τον παίρνουν οι γιατρούς, τον τρέχουν μέσα, ο τύπος άγχος, τσιγάρο. Πάνω κάτω, τσιγάρο. Άμα τι έκανε ο άνθρωπος, το ρολόι βασανιστικά να γυρνάει και να αλλάζουν οι ώρες, τσιγάρο αυτός πάνω κάτω, τσιγάρο πάνω. Ανοίγουν οι πόρτες, βγαίνει ο γιατρός μέσα στα πράσινα, του λέει γιατρέ μου τι έγινε, κατεβάζει αυτός έτσι και του λέει 5 λεπτά νωρίτερα. 5 λεπτά νωρίτερα. Λοιπόν, παλιό. Αυτό είναι παλιό classic, είναι all time classic. Γελάει όλος ο κόσμος και βαράσει εκεί που πρέπει. Το αστείο με τα ανέκδοτα είναι ότι πρέπει να κουραστείς για να τα πεις. Πρέπει να τα δώσεις όλα. Το αστείο με τα ανέκδοτα είναι γενικότερα όλη η φάση, αλλά το ερώτημα και ο πρόβλημα... Γιατί πρέπει να βάλουμε και λίγο προβληματισμό στην εκπομπή.